Πόσες φορές παίζει ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός? Πολλές. Πόσες φορές έχουμε καινούργια οικογένεια? Εξαρτάται. Προσκυνώ το μεγαλείο σου, Μπαμπά, ο θείος Σπύρος έχει γίνει Ταλιμπάν. Θέλω σε 10 γραμμές να μου γράψετε τι σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τη λέξη δάσος. Σουτιέν. Το βλέπετε αυτό εδώ? Πρόγραμμα εργασιών σπιτιού. Τι μάλα... Τι θα πει αυτό, καλέ μου πατέρα? Πατέρα, και οι εργαζόμενοι έχουν δικαιώματα. Κατέβαινω σε απεργία. Ελένη μου, είσαι καλά? Ελένη μου, είσαι καλά? Καλά είσαι? Είπατε κάτι? Όχι, πατέρα, κατουριόμαστε. Κοιτάξτε με. Σε βλέπουμε, πατέρα, τα χάλια σου έχεις. Να σε κλαίνει ρέγγες. Την αλήθεια. Μπράβο! Αυτός είναι ο στόχος του δημοσιογράφου. Και πώς φτάνει στο στόχο του? Με το λάδωμα. Γιατί είναι πιο μικρός και του κάνουμε χάδια. Θες και εσύ χαδάκια? Έλα. Τι είναι? Αυτό μου είπε στην ηλικία μου να θέλω χαδάκια. Καλώς τα παιδιά τα δικά μας. Είναι εδώ η Φίφη. Ναι, εδώ είναι η Φίφη. Παρακαλώ. Είναι εδώ η Φίφη, ρε. Ναι, ρε, το είπαμε, αυτό εδώ είναι. Μη! Τι μη? Μην καθίσεις. Γιατί? Θέλω να μου λύσουμε όρθιοι. Σαν άντρες. Ναι, καλά, ηρεμήστε τώρα. Κάθισε, Διονύση μου. Έκατσα. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Άντε, πάμε τώρα. Γιατί δεν πάμε τώρα? Ξέρεις κάτι εσύ? Τι να ξέρω εγώ. Θανάση. Πατέρα μου. Εσύ δεν τρώγεσαι πια. Διονύση μου, ηρέμησε η καρδιά σου. Ήρεμες. Και κοιτάξτε πίσω τι γίνεται. Α, τι ωραίο είναι αυτό το μακό, μαλακό, ελαστικό. Τα πανέρια δεν έχουν το πήρα ψηφτώσει. Έλα ρε, θα πάρω κι εγώ το μάκι, έχει κι άλλα χρώματα. Στα δεν τρέπεστε, κοροϊδεύετε τον πατέρα μου. Στο διάλογο εδώ πέρα. Στο διάλογο, αλήτη. Και μεγάλη ωριμότητα. Μεγάλη ωριμότητα γιατί τα παιδιά της ηλικίας σου αντιμετωπίζουν... Πατέρα, Ναι. έχεις πολλά ακόμα γιατί έχω μελέτη πάνω. Να βρε, πάρτε παράδειγμα μελέτη. Τι μελετάς, αγόρι μου? Διαβάζω τη βιογραφία του Αλ Καπόνε. Πού το τηλέφωνο του εισαγγελέα? Τηλέφωνο του εισαγγελέα! Θα πάω για τα καμένα δάση. Άλλοι πάνε για άλλα. Ποιοι είναι οι άλλοι που πάνε για άλλα? Δεν ξέρεις. Θα κάτσουν ένα βράδυ στο δάσος, κοριτσάκια, αγοράκια. Ξέρεις εσύ. Δεν πιστεύω να κάνατε καμία βλακεία. Ενώ ο Άκης δεν κάνει βλακίες. Βλακάκο. Ο Άκης είναι έξυπνος. Είναι πολύ καλός μαθητής, έχει χιούμορ και είναι και κούκλος. Εγώ τι είμαι δηλαδή? Στο κρεβάτι δεν ακούω τίποτα! Στο κρεβάτι είπα δεν ακούω τίποτα! Έλα, μπράβο! Όχι να στην πει και η Φίφη. Θα μου την πει εμένα η Φίφη! Αυτός ο πρώην άντρας σου, Αντωνάκης, πολύ ανακατεύεται από αυτός θα κάνει μπάχαλο. Αυτός είναι για όλα. Α, τώρα βρήκαμε ποιος είναι ο φταίχτης. Ο Αντώνης. Βεβαίως ο Αντώνης. Εδώ που τα λέμε, και αυτός ο Αντώνης πολύ ανακατεύεται. Είμαι ως εδώ είμαι. Ελένη μου, κάτσε γιατί κάτι θυμήθηκα. Ευγένεια, στα φίδια σας και είσαι και κουφάλογο. Αναχαθείς ρε, δεν τρέπεσαι, βλαμένε. Γκόμενε του ενοικίου που τις πληρώνεις και δεν σου κάθονται και από πάνω. Εμένα θες να ξέρεις το δρόμο με φωνάζουν να κόβεται σπενής. Βλαμένε, βρωμόσογο, αμπρατσουκαλέης, τον κόρακα. Όλεψε με τρας ώρες. Θεία, δεν φταίω, εγώ θα διάβασα τα χείλη σου. Και εσένα θα σε διαβάσει παπάς με πετραχίλι. Θεία. Να πω στο περίπτωμα να σου αγορώ τσιγάρα. Ναι ρε, αγόρι μου, έλα γιατί τόση ώρα εδώ πέρα δεν... Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ!